e mi sento come chi sa piangere ancora la mia età, e ringrazio sempre chi sa piangere davanti alla mia età. Την ίδια διαδρομή που σε γνώρισα. Το κάθισμά σου αδιανό. Δεν τολμώ να καθίσω εκεί. Νομίζω πως το αίσθημα απουσίας θα γίνει φιλιά στο λαιμό. Όμως δεν νομίζεις πως το ταξίδι με τρένο έχει κάτι από ταινία κινηματογραφική? Για τούτη τη στιγμή αυτό μου είναι αρκετό. Με καθησυχάζει κάπως. Δεν τολμώ να πω πως με λυτρώνει. Φοβάμαι τις λέξεις που φλερτάρουν με το απόλυτο. Δεν θα το πιστέψεις. Μόλις πέρασε ένα κοριτσάκι που είχε περασμένη μια δαχτυλόκουκλα βατραχάκι στο χεράκι του. Να βλέπεις τι κέφια είχε για παιχνίδι. Του χαμογέλασα. Μου είπε πως αυτό δεν ήταν βατραχάκι κανονικό, αλλά ένας πρίγκιπας που μια κακιά μάγισσα τον άγγιξε με το ραβδί της. Χαμογέλασα. Του ζήτησα μήπως κατά τύχη είχε ένα μαγικό ραβδάκι να το ακουμπήσει και στο δικό μου χέρι. Με ρώτησαν με πονάει. Ναι, είπα. Όταν αλλάζει ο καιρός, πονάει πολύ. Με κοίταξε απορριμμένο. Υποσχέθηκε πως θα έρθει σε λίγο να μου δείξει τις υπόλοιπες δαχτυλόκουκλες της συλλογής. Έχει γούστο να ξανάρθει. Το είπε και το έκανε. Μου ζήτησε να διαλέξω ένα κουκλάκι. Μα στην αρχή αρνήθηκα. Δεν ήθελα να το στερήσω. Όμως εκείνο επέμενε. Τελικά είπα το ναι, μα δυσκολεύτηκα τι να διαλέξω. Έκλεισα τα μάτια, μα όταν τα άνοιξα είδα με έκπληξη ένα λιοντάρι, ένα σπουργιτάκι και έναν άγγελο. Τι παράτερες μορφές σκέφτηκα. Τι ιστορία να φτιάξεις. Αυτές πρέπει να είναι μαζί μου, είπε. Τι νοείς, αγάπη μου, απόρρισα. Μία θα πάρω για να σε θυμάμαι. Όχι, όχι. Και οι τρεις πρέπει να είναι μαζί. Θυμήθηκα τότε πως στη βαλίτσα μου είχα κάπου χωμένο έναν Πινόκιο. Σκέφτηκα να τον χαρίσω στο κοριτσάκι, σαν αυτή να ήταν η μεγαλύτερη αλήθεια μου. Εκείνο σηκώθηκε στις μύτες των ποδιών και μου σκάσε ένα φυλάκι. Εκείνη ακριβώς τη στιγμή φάνηκε η μητέρα του, φανερά αμήχανη. Ποιος ξέρει τι έβαλε με το νου της η γυναίκα. Αμέσως την είδα να βγάζει το κουκλάκι και να τσιμπάει το δάχτυλο του παιδιού με κάτι σαν βελόνα. Κατάλαβα. Πρέπει να έπασχε από παιδικό διαβήτη. Φαίνεται πως οι δαχτυλόκουκλες ήταν ένας τρόπος να του φασιώνουν τον πόνο με χαρά. Τι τα θες. Μήπως με κάτι τέτοια μασκαρέματα δεν έμαθαν και εμάς να υποκλεινόμαστε στα μεγάλα πρέπει της ζωής. Επιστρέφω. Μόνη. Η καλή αναγράμμα, η δραστήρια αναγράμμα, η πρωτοπόρα στις παραστάσεις θεατρικού παιχνιδιού, η ολομόναχη αναγράμμα. Πνίγομαι. Θα ρω πως όταν κατέβω από το τρένο, θα με περιμένει αδιφάγο το χιόνι της σιωπής, η πόλη φυλακή. Οι άνθρωποι σταλακτήτες. Ο δεσμοφύλακας εαυτός μου. Mi sento come chi sa piangere ancora la mia età, e ringrazio sempre chi sa piangere davanti alla mia età.